γράφετε, όταν γράφετε ένα τραγούδι, τι πηγή έμπνευσης έχετε? Συνήθως αυτά που ζω, αυτά που βλέπω, αυτά που αισθάνομαι γενικά. Mm-hmm. Και κάποια κομμάτια, αυτά που ονειρεύομαι. Γιατί πολλά κομμάτια τα βλέπω την ώρα που, τα γράφω την ώρα που κοιμάμαι. Ένα κομμάτι που, του Μητροπάνου, όπου είδα στον ύπνο μου πάλι ότι ήμουν σε μια μύτη από ένα, σε ένα ακροτήριο, ας πούμε, φαντάζομαι, σε ένα ακροτήριο που είναι ένας φάρος, σε αυτή τη στιγμή στεκόμουν και περνούσε ένα καράβι. Και άκουγα τη φωνή του Δημήτρη, που τότε ζούσε βέβαια, και τραγουδούσε το «Πόψε θα ήθελα». Και ξυπνάω όμως τον ύπνο μου, είσαι αλαθιασμένος και γράφω το κομμάτι. Πάλι σας αρέσει. Ναι, με. Mm-hmm. Είναι πολύ καλή τραγουδίστρια. Θα της γράφατε τραγούδι? Νομίζω ναι, γιατί όχι. Δεν... Mm-hmm. Δεν έχω αρνηθεί, πραγματικά δεν έχω αρνηθεί ποτέ σε κάποιον. Δηλαδή και πιο κακός τραγουδιστής να ήταν, εμένα η πρόκληση είναι εγώ να κρατήσω το δικό μου επίπεδο. Πραγματικά είναι πρόκληση για μένα να πάρω ένα τραγουδιστή που δεν είναι καλός, mm-hmm, και να το βάλω, δηλαδή σαν να παίρνω ένα που τρέμει το χέρι του και του μαθαίνω σημάδι. Ωστόσο, αν σας αρέσει. Σαν τραγουδιστής νομίζω ότι προτιμώ να ακούω το γονίδι, ας πούμε, το Σταμάτη. Καμία σχέση δεν έχουν. Εμφανιστικά ναι, αλλά φωνητικά ο Σταμάτης είναι καλύτερος. Αυτά που γράφει όμως είναι ενδιαφέροντα για την κατάσταση που ζούμε. Ναι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι ποτέ ένα κομμάτι του Στάν, ας πούμε, θα μείνει 30 χρόνια να παίζεται ή ξέρω εγώ στα μαγαζιά κτλ. Μεγάλωσε η γενιά όμως. Αν μεγάλωσε η γενιά με τα τραγούδια του, δεν νομίζω. Τα τραγούδια τόσο σας αρέσουν όμως. Είναι τα εύκολα που λέμε τραγούδια. Είναι λίγο. Δεν έχω ζηλέψει κάποιο κομμάτι του Στάν για να το τραγουδήσω. Τι είναι τώρα η σχέση σας με την πρώην σύζυγό? Μια χαρά, ήσυχη. Δεν μιλάμε. Ναι, δεν μιλάμε καθόλου, είμαστε πολύ καλά. Σας αφήνει τώρα να βλέπετε τα παιδιά σας. Ναι, αυτό ευτυχώς. Επιτρέψτε μου να διαφωνήσω με ένα τραγούδι, γνώμη μου. Το «Με στενοχωρεί» του Στάν πιστεύω θα ακούγεται πάρα πολύ. «Με στενοχωρεί» που τα βράδια θεωρώ ότι είναι ένα πολύ ωραίο λαϊκό τραγούδι και θα ακούγεται πολλά χρόνια.